Εδώ το πιο καθαρό βραν. Καθαρίζουμε ρε! Τρέκαλε! Κάτσε. Φωτογραφίες τώρα, φύγε, φύγε. Οπ, Γιάν, Μιχάλη! Κάτσε τα πένα φέρουν μεγάλες πέτρες. Έλα, μια φωτογραφία μπρο, τέρμα! Βίντεο, Και πάλι εδώ το πιο καθαρό βραν. Έξω, έξω, έξω. Πού είσαι ρε? Πάτε φέρτε κλαντιάρες, κλαντιάρες. Τώρα θα κλείσουμε, τώρα. Όλες τις 4 θα κλείσουν, όλες τις 4. Πού είναι το μαλακιά? Τι κάνετε, το λερώνεις ρε, κατέβα. Λοιπόν, εδώ είναι το τελικό στάδιο. Ο Χάικ μας πού είναι ρε? Εδώ είμαστε. Σκουπίδια! Εδώ κρεβάτια μπουρδέλο, ό,τι να είναι. Σεντόνια πάνω, κρεμασμένα κλαδιά. Να, dat doorgepechend. Doorgepechend, zeggen we aan hem. Μια πουκιά μικρή άμα κάνουμε μαλάκα όταν θα βαρβάνε τις Αυτά είναι! Αυτό είναι βράδυ. Πάτε να φέρετε και το άλλο, ρε, να βάλουμε έτσι. Πού είναι? Και κάπου εδώ τελειώνουμε. Όχι να φτάνουμε, αλλά για αυτά θα φωνάζουν.